Πώς μπορείς να μείνεις πιστός στη διατροφή σου όταν ταξιδεύεις συχνά? Το τελευταίο διάστημα πηγαίνω-ερχόμουν στην Αθήνα για μία εκπαίδευση και η αλήθεια είναι πως το challenge ήταν τεράστιο. Τις πρώτες μέρες απέτυχα παταγωδός. Καμία προετοιμασία, άπειρη κούραση και το junk food έμοιαζε η μόνη λύση. Αλλά ξέρεις κάτι, η διατροφή δεν είναι όλα τίποτα, είναι οργάνωση. Μόλις έβαλα πλάνο, όλα πήγαν καλύτερα. Στο αεροδρόμιο έπαιρνα μαζί το φαγητό μου από το σπίτι, στην εκπαίδευση όταν ο χρόνος πίεζα, οι έτοιμες σαλάτες και τα έτοιμα γεύματα έγιναν οι καλύτερες δυνατές επιλογές. Ενώ όταν είχα χρόνο, μαγείρευα κάτι εύκολο. Για πρωινό, ένα τόστι γιαούρτι στο χέρι. Μου έδινε την ενέργεια και την ευκολία που χρειαζόμουν χωρίς να χάνω χρόνο. Στα κεράσματα όμως δεν είπα ποτέ όχι. Λατρεύω τις νέες γεύσεις και τα γλυκά, οπότε τα απόλαυσα χωρίς ενοχές. Αυτή είναι και η δική μου ισορροπία. Και ένα διαιτολογικό tip. Μην ξεχνάς να έχεις κάποιο σνακ πάντα στην τσάντα. Πάντα με έσωζε. Μην ψάχνεις την τελειότητα, ψάξε κάτι ρεαλιστικό που μπορεί να κρατήσει.